Roblox, ένα συγκεκριμένο παιχνίδι, και θα σκεφτόμουν πως παίξουμε 2 παιχνίδια. Περιμένουμε να μπούμε. Και εδώ είμαστε, λοιπόν. Ναι, είμαστε εδώ, κάτι περιμένετε. Ωραία. Λοιπόν, είδα αυτό που έπρεπε. Θα πούμε Murder vs Sheriff στα trade. Και μπαίνουμε. Και μπήκαμε και τώρα θα μπούμε και στην Trading Hub. Αλλά θέλω να δω αυτός τι έχει. Λοιπόν, εγώ έχω τέτοια. Και άμα θέλετε να με κάνετε φίλο μου λέγουμε Cookies Milk άντρας. Δεν θα αλλάξω το skin μου. Έχω 140 friends, μπορώ να σας το δεχτώ. Και το κανονικό μου είναι Hitman Rip 26. Και τώρα θα μπούμε. Εκεί. Και όποιος δει όλο το βίντεο να γράψει ένα αλφα αγγλικό για να καταλάβω πώς το είδατε όλο. Μου έκανε κάποιος trade έτσι, ναι. Κάτσε, ο Dark Soul, το θυμάμαι. Ήταν καλός ρε. Πάμε. Όπα ρε. Όπα. Μουσταφά. Πού είναι ο Μουσταφά. Α, να, τέλεια. Πλούτι, Δωρυπάκ, Αχμίδ. Πλούτι. Πατπίτσα, Ναμαρικά, Μάρια, Γιούλια, Ριάν, ο Αθήνας να είναι μου, έλα. Να μου το δώσει free. Να μου το δώσει free, θα το δώσω εσάς. Αστέλια. Εσύ δεν τον αφήνουν το Μουσταφά σε ησυχία. Θέλω να το κάνω κι εγώ όμως trade. Όχι μόνο αυτή, έλεος. Έτσι λάλλω. Cool boy, κάτσε. Μόνο που δεν είναι cool, αλλά τέλος πάντων. Ναι. Cool boy καταρχήν. Bad pizza, Ναμαρικά. Κάτσε, πόσα win έχει. Bad pizza, Ναμαρικά. Μάρια, Γιουργία. Εσείς το Μουσταφά δεν τον αφήσουν ησυχία. Τον άφησαν σε ησυχία, τέλεια. Τον άφησαν σε ησυχία το Μουσταφά. One free, but not this.
Να μας το δώσει please. Είστε χοντρέ. Κάτσε NPC. Ο Μαχμέτ. Έχει το Reef Pack. Είστε άλλος. Κατά. Καλή. Φίλε μου, το έχω και εγώ. Έχω και αυτά. Έχω και αυτά. Έχω και αυτά. Έχω και αυτά. Rainbow. No. But pizzana maricata. Έλα ρε φίλο, NPC ήταν VIP. Όλα τα έχω φίλε, τι θες. Και τι είναι αυτά. Κάτσε ο Ιούς Γιάννης. Εσύ καταναφάς. Μωρή Μαχμούτα. Θα βγω. Θα ξαναμπω. Μήπως βρω κάτι καλύτερο. Και παιδιά, γράψτε σχόλια. Γράψτε ό,τι θέλετε. Ποιο είναι το όνομά σας για να σας κάνω friend. Και άμα έχετε Roblox φυσικά. Αυτά. Και συνεχίζουμε. Επίσης θέλω να μάθω ποιος είναι ο αγαπημένος σας YouTuber. Ναι. Παιδιά, εδώ θα τελειώσει το βίντεο. Αν σας άρεσε, βάλτε like, κάντε subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye. Και επίσης ξέχασα να γράψω σχόλια. Και το όνομά μου είναι Cookies Milk και το κανονικό μου είναι Hitman 21X. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.